Ο Λάζαρος θα πηδήξει. Πάμε, τα βάλε Λάζαρο. Άλλος, επόμενος. Έλα Ορλάντο, έλα γρήγορα ρε. Από αυτό λόγω πηδήξω. Οκ, έλα. Μαλάκα τα Facebook φέρνει. Ναι ρε. Έλα ρε μαλάκα. Έλα τελείωνε ρε. Έλα γρήγορα μαλάκα. Έλα τραβάω ρε. Βάνια, φύγε. Δεν γίνεται να το λέω. Πάμε, έλα ρε. Επόμενος. Μετά εσύ. Το καλύτερο Βάνια. Είναι αυτά ρε μαλάκα. Έλα. Γεια και τον πιτσιρικά έτσι. Δαβάι. Εσύ. Έλα, δεν βοηθήστε με κάτι. Αν δεν κάνεις κάτω να κάνεις. Τελείωνε ρε. Περίμενε λίγο. Κάντε λίγο ρε μαλάκα. Κάντε λίγο. Έλα, ρε. Μα επίτηδος το κάνει, εδώ κοίτα με. Επίτηδος το κάνει. Έλα Βάνια, θα έχει γίνει γαμάτο, τα είχα πιάσει όλα ρε. Πάει κάντε άκουγε. Κάντε άκρη, έλα, τελειώντε ρε. Καλά εμένα. Ναι ρε, σου λέω όλους γαμάτα στράλεξε. Έλα. Μπορείς εγώ κάτω γύρω. Αφού τώρα έμαθα που να πετάω ρε και δεν... Κάντε άκρη, Τζόι κάντε άκρη, φύγε. Ο Βάνιας, ρε. Έλα Βάνια πίδα ρε. Φύγε Λάζο, φύγε από εκεί για να πιαστεί. Δε, φύγε, όχι. Θα κάτσεις να πάρω εγώ. Καλό,